c'est un long périple en mer Égée pour atteindre Castellorizo. À 12 heures de navigation d'Athènes, mais seulement 20 minutes des côtes turques, la plus orientale des îles grecques est située à l'endroit où l'Europe se termine et où l'Asie commence. Castellorizo pourrait être turque, mais elle est grecque, fière de l'être, orthodoxe, patriote, militarisée. On y peint le drapeau du pays à même la roche, pour qu'il soit bien visible de la côte d'en face. Castellorizo, c'est l'enfant chéri de la Grèce, l'île frontière, minuscule bout d'Europe aux portes de l'Orient, où s'entremêlent des destins. La Grèce et la Turquie s'affrontent en Méditerranée depuis si longtemps. Et Castellorizo est l'île de toutes les convoitises, en raison de sa position stratégique. Aujourd'hui, la tension entre les deux pays concerne les limites des eaux territoriales. Et des alliances se font et se défont autour de ce conflit gréco-turc. Comme si l'équilibre de la planète se jouait au large de ce rocher. Τα νησάκια που βλέπουμε μπροστά μας είναι ένας ο Αγιώργης που κάνει το λιμανάκι, ένα άλλο που φαίνεται εδώ αριστερά μας και το στρογγυλό που είναι και το σύνορο. Από εκεί είναι τουρκικά, από εδώ είναι ελληνικά. Όπως είπα, ο Αγιώργης δεν τα θυμάμαι με την ονομασία του στα νησάκια, αλλά εκεί χωρίζεται η θάλασσα στα δύο. Εγώ δεν ασχολούμαι με αυτά. Αυτά είναι όλα κάποιος τα δημιούργησε. Τα έδωσε για όλο τον κόσμο, αλλά αυτοί τα θέλουν δικά τους όλα. Τι να κάνουμε. Après une nouvelle revendication turque concernant les îles du Dodécanèse, les soldats sont arrivés un jour en nombre sur l'île. Ils ont amarré leurs vaisseaux dans le port et n'en sont plus jamais repartis. Η δήλωση της Πρωθυπουργού της Τουρκίας, Τανσού Τσιλέρ, που είπε ότι σε περίπτωση κατάληψης ενός νησιού, το πρώτο νησί που θα καταλαμβάναμε θα ήταν το Καστελόριζο, και η κρίση που έγινε στα Ήμια ήταν τα δύο μεγάλα γεγονότα που σιγά σιγά άρχισε να ενισχύεται στρατιωτικά το νησί. Όχι, όταν ήμουν μικρός, αυτό που λες με το στρατό, ναι, μου φάνηκε λίγο περίεργο. Λέω, γιατί τα κάνουν αυτά, τι θα γίνει μετά και αυτά. Όσο όμως μεγαλώνω και το βλέπω κάθε χρονιά, το έχω συνηθίσει, άρα δεν μου φαίνεται παράξενο τώρα πια. Ο στρατός δίνει ζωή στο νησί. Είναι μόνιμοι κάτοικοι, σαν να είναι Καστελοριζοί, διότι είναι σύνταγμα. Εμένα ακόμα μου φαίνεται λίγο περίεργο, επειδή δεν ξέρω πολλά πράγματα για το στρατό. Au-delà des tensions géopolitiques, il faut bien vivre au quotidien et continuer à nourrir l'île. 15 000 personnes la peuplaient autrefois. Aujourd'hui, il ne reste guère plus que 250 habitants à l'année et un nombre tenu secret de soldats. Είμαι ένας από τους λίγους ανθρώπους που γνωρίζω πως οι στρατιώτες λίγο πολύ κατά προσέγγιση υπάρχουν, διότι τους προμηθεύω με άρτο καθημερινά,
Οπότε κατά προσέγγιση πάντα ξέρω περίπου πόσα άτομα είναι στο στρατό. Από φιλοσοφικής άποψης, το να υπάρχει σε ένα μικρό νησί η παρουσία ενός πολεμικού πλοίου τόσο μεγάλου σχέση με το νησί, σίγουρα κάτι δεν κάνουμε σωστά. À Pâques, tous ceux qui avaient déserté l'île en hiver reviennent à Castellorizo. Les fêtes religieuses signent le redémarrage de la saison. Le Pope est un militaire envoyé par Athènes, signe de ce lien si particulier en Grèce entre l'armée et l'Église. Le ministre de la Défense est présent pour la cérémonie. Adoubé par le Pope. Et ce, sous l'œil attentif du maire. Si la religion est unique, les intérêts sont multiples. Et les différents pouvoirs, religieux, politiques et militaires, intriquement liés. Ναι, εντάξει, υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία τηρείς το εθιμοτυπικό. Ανεξάρτητα με το πόσο πιστός είσαι, που στην Ελλάδα και στο Καστελόριζο, ρε παιδί μου, είμαστε όλοι χριστιανοί, ορθόδοξοι, δεν υπάρχουν ούτε μουσουλμάνοι. Πρέπει να πηγαίνεις, δηλαδή, ειδικά όταν είσαι δήμαρχος, πρέπει να πηγαίνεις στην εκκλησία. Είναι το τυπικό, είναι το εθιμοτυπικό. Δηλαδή, δεν μπορεί να είναι Πάσχα και να μην ανέβει ο δήμαρχος στην εκκλησία. Ανεξάρτητα το πιστεύω του κλπ. Comment vit-on à l'année sur cette île de cartes postales, entre la vie banale d'un petit port de pêche et l'arrivée des touristes avec leurs valises et leurs devises? Qu'est-ce qui rythme le quotidien des habitants? Quelles sont leurs préoccupations? Με το Δένδια, πριν επισκεφτεί το νησί, είχαμε στείλει μία επιστολή προς το Υπουργείο Εθνικής Αμήνης για να καλύψουμε τη θέση του γιατρού γενικής ιατρικής με στρατιωτικό γιατρό. Αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα αίτημα
αναρτημένο στο διάβια για γιατρό γενικής ιατρικής από τη ΔΥΠΕ, αλλά δυστυχώς όπως έχει γίνει και πολλές άλλες φορές, δεν υπάρχει ενδιαφέρον από κάποιον να έρθει να μείνει στο νησί έστω και για 1, 2, 3 χρόνια, ανεξάρτητα με τα κίνητρα τα οποία του δίνουν. Να δώσουν ως κίνητρο 12.000 ευρώ. Άρα, αν πάει ο Ντάβιντας, ένας ασθενής, στον αγροτικό γιατρό και επικαλείται ότι πονάει έντονα, ο αγροτικός ιατρός δεν αναλαμβάνει την ευθύνη να σου πει, ξέρεις, περίμενε 1, 2, 3, 5 μέρες και φύγε με το καράβι. Άρα θα σηκωθεί ελικόπτερο. Ετησίως στο Καστελόριζο έχουμε γύρω στις 10 αεροδιακομιδές. Εν πάση περιπτώσει, ευελπιστούμε και αναμένουμε. Ακριβώς. Δεν είναι ένα σοβαρό πρόβλημα το οποίο. Quand la mer est mauvaise, ce qui est fréquent, le ferry ne peut venir. Et pendant plusieurs jours, l'île se retrouve sans ravitaillement. Alors, quand enfin le ferry accoste à nouveau, c'est la délivrance. Presque toute l'île est là pour l'arrivée des gros ferries. Et là, on vient voir qui part et qui rentre, qui revient. Le POP, l'ancien POP, il est tout le temps là. J'ai jamais été voir un bateau arriver sans que le POP soit là. Oui, c'est très important. Ça, c'est des survivants, si vous voulez, de l'insularité. Είναι μέρος του κοινωνικού γίνεσθε του νησιού το καράβι. Από όλες τις απόψεις, είτε διότι συνήθως με το καράβι έρχονται οι περισσότεροι γνωστοί μας, με το καράβι έρχονται τα περισσότερα υλικά στο νησί. Οπότε ναι, είναι ένα τελετουργικό που είναι λίγο για ένα μισάωρο, 1 ώρα, όλο το νησί έχει την προσοχή του στο καράβι. Είτε έχετε κάποιος γνωστός σου, είτε κάποιος πελάτης σου, είτε όλοι φτιάχνουν το πρόγραμμα μας σύμφωνα με το πρόγραμμα του καραβιού. Οπότε είναι ένα από τα γίνεστε τα κοινωνικά του νησιού. Le ferry et la frégate de l'armée se laissent la place à tour de rôle dans le port, dans un drôle de ballet. Il n'y a qu'une place pour 2 à quai. Et ce n'est qu'une fois le ferry reparti que la marine peut revenir assurer la sécurité de l'île. Είναι για όλους σημαντικό για να πάει κάποιος. Και να μην δεν θέλεις, πρέπει να πας. Γιατί ουσιαστικά άμα δεν πηγαίνανε, άμα έχει τη δυνατότητα αυτή ότι δεν θέλω να πάω φαντάρος, δεν θα είχαμε στρατιώτες σε περίπτωση που γίνει πόλεμος. Οπότε γι' αυτό είναι τόσο σημαντικό να πάμε όλοι οι άντρες. Και επίσης επειδή είναι Καστελόριζο και θέλω να μείνω εδώ πέρα, να κάνω το στρατό, είναι ότι δεν θα ταξιδεύω να πηγαίνω, ας πούμε, στη Ρόδο ή να μετακινούμε. Αγαθή, να σου πω την αλήθεια, ναι, περιμένουμε, εγώ και οι γονείς μου, να μας στείλουν χαρτιά για το στρατό. Δηλαδή, 18 χρονών, όταν με το καλό τελείωσε το Λύκειο, το σχολείο, θα πάω στο στρατόπεδο. Πρώτα θα πάω όμως Ρόδο για να... Πώς λέγεται, για να κάνω... Για να ορκιστώ, και μετά θα έρθω εδώ με το καλό για να κάνω το στρατό. Ναι, νιώθω περήφανος που θα κάνω κάτι για την χώρα μου, για την Ελλάδα, δηλαδή θα την εξυπηρετήσω για κάποιους μήνες, ναι. Και κάθε φορά που θυμάμαι ότι θα πάω στο στρατό μια μέρα, με πιάνει λίγο το άγχος, φοβάμαι μη είμαι άτυχος και γίνει κανένας πόλεμος με την Τουρκία εκεί δίπλα. Ναι.
un avant-goût de guerre avait troublé ce paysage de carte postale à l'été 2020. Un navire turc venu sonder les fonds marins potentiellement riches en hydrocarbures avait pénétré dans les eaux revendiquées par la Grèce. Il était escorté par des navires de guerre. Aussitôt, 2 chasseurs français Rafale étaient venus en protection des Grecs. Quelques années plus tôt, c'est l'îlot inhabité d'Imia qui avait cristallisé les tensions. 2 patrouilleurs grecs et turcs étaient entrés en collision, ce qui avait manqué provoquer la guerre. Et dire que les 2 pays étaient pourtant membres de la même alliance militaire dans l'OTAN. Στον Καστελόριζο τον φόβο τον έχουμε συνηθίσει. Με τους γείτονές μας δεν έχουμε να χωρίσουμε κάτι. Θα μπορούσα να πω ότι είναι φίλοι μας οι περισσότεροι και είναι και καλοί φίλοι. Εν πάση περιπτώσει υπάρχουν όμως τα ελληνοτουρκικά τα οποία, όπως γνωρίζουμε όλοι, ανατακτά χρονικά διαστήματα υπάρχουν μεγάλες εντάσεις. Ο στρατός εδώ είναι η ζωή μας. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι μας φυλάνε 24 ώρες το 24ωρο. Βέβαια, πολλά ακούγονται με τον πρόεδρο της Τουρκίας για το νησί αυτό, αλλά είναι λόγια του αέρα που λέμε. Δεν μπορεί αυτό το νησί να το κατακτήσει κανένας, μα κανένας σε αυτή την κοινωνία που ζούμε σήμερα. Καταστάλαξα στο Καστελόριζο μετά πολλά χρόνια σκέψης. Και ήθελα κιόλας, γιατί για μένα το Καστελόριζο έχει μια άλλη άβρα. Αισθάνομαι ότι είναι στο σπίτι μου. Μετά που ήρθα στο Καστελόριζο, αυτές οι σκάλες με κερδίσανε. Γιατί πήγα, έκατσα εκεί μετά από περπάτημα που έκανα, δεν υπήρχαν ούτε δρόμοι ούτε τέτοια, ένα μονοπάτι μόνο. Είχε από το Παλιόκαστρο, από την πίσω πλευρά του βουνού, να κατέβεις μέχρι το χωριό. Και έκατσα στις σκάλες εκεί, όπως τότε έτσι και τώρα, με το τσιγαράκι μου και κάθεται και αγνάντευα. Les couches de temps se superposent à Castellorizo. Antiquité, Moyen-Âge, présence ottomane, française ou italienne. Partout, des ruines, vieilles pierres, chapelles, citernes, grottes creusées par les hommes ou par le temps. L'archéologie est en Grèce le savoir le plus répandu. Εδώ στο δεύτερος, κάποιες δουλειές που γίνανε στο Παλιόκαστρο, τις οποίες συμμετείχα, και με πάνε πολλά χρόνια πίσω τώρα που τα βλέπω τις φωτογραφίες, δεν τις παρατήρησα ποτέ. Πάνε και 12-13 χρόνια από τότε. Μάλιστα, αυτά. Castellorizo, au destin improbable, qui, après avoir fait partie de l'Empire ottoman, fut au XXe siècle occupé par l'armée française, annexé par l'Italie fasciste, reprise par les Anglais, avant de devenir enfin grec à la fin de la guerre. Mais le récit du passé n'est-il pas aussi parfois du ressort de la légende?
στο 18, στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Δεν το θυμάμαι εγώ, το έχω ζήσει, δηλαδή από παλιούς. Και οι Γερμανοί ήταν σύμμαχοι με τους απέναντι, με τους Τούρκους. Ευομορδίσαν οι Γερμανοί το Καστελόριζο, διότι ήταν Γάλλοι εδώ. Ήταν γαλλική απικία το Καστελόριζο. Καλημέρα, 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 να είστε καλά. Μετά τον πόλεμο του 45, πριν τον πόλεμο του 45, η καταστροφή ήταν μεγάλη του νησιού. Από ό,τι βλέπετε κι εσείς τώρα, δεν θα μπορούσε να γίνει μεγαλύτερη καταστροφή σχεδόν από όλες τις φυλές. Και οι Τούρκοι βομβαρδίσανε και οι Εγγλέζοι περισσότερο και οι Γερμανοί δημιουργήσαν μεγάλα προβλήματα στο νησί. Τώρα από εδώ και μετά άρχισε να φύγουν οι γονείς από εδώ, οι μόνιμοι κάτοικοι του Καστελορίζου. Ουσιαστικά ήμασταν στη μέση μεταξύ δύο μεγάλων δυνάμεων και βαλόμασταν από παντού. Βομβάρδιζαν οι Εγγλέζοι, επειδή ήταν Ιταλοκρατούμενο. Όταν κατέβηκαν οι Εγγλέζοι, βομβάρδιζαν οι Ιταλοί και οι Γερμανοί, με αποτέλεσμα να βλέπουμε αυτό το πράγμα στο νησί μας. Δηλαδή, όλα τα σπίτια είναι βομβόπληκτα. Στο 1943 φύγαμε από τους Άγγλους, μας είχαν στην προστασία τους οι Άγγλοι και φύγαμε στην Παλαιστίνη. Εκεί περάσαμε με την εποπτεία των Άγγλων. Παλαιστίνη μένανε οι γονείς μας στα τσαντήρια μέσα. Ο πατέρας μου λόγω του ότι ήξερε 5 εγγλέζικα μπορούσε να συνεννοηθεί. Καλημέρα σας, καλημέρα σας. Γεια σας, γεια σας. Να μπορέσει να συνεννοηθεί, τον βάλαν σαν επικεφαλής εκεί της... Έλα Τζίμι, καλημέρα, καλημέρα. Σαν επικεφαλής του νησιού, του γκρουπ, να το πούμε γκρουπ πλέον, γιατί ήταν πολύ καστελοριζοί. Και μετά από λίγους μήνες, βέβαια εκεί έγινε και το πιάσιμο του υποφαινόμενου. Εκεί με εγκαστρώθηκε η μάνα μου και γεννήθηκε ο Σταύρος. Μικρό μου Καστελόριζο, ψηλάνε τα βουνά σου. Και έχεις κορίτσια όμορφα που κόβουν τα κλαδιά σου. Καλημέρα, Καλημέρα. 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 Καλημέρα σας, καλημέρα σας. Λοιπόν, από εκεί δόθη εντολή να μας φέρουν όλους τους καστελοριζιούς ξανά πίσω στο νησί, στο Καστελόριζο. Το χειρότερο ήταν όταν στείλαν ένα ψαροκάικο, ένα παλιοκάικο στην Παλαιστίνη να μας μεταφέρει. Κατά τη διαδρομή από την Παλαιστίνη προς το Καστελόριζο το πλοίο άρπαξε φωτιά. Με αποτέλεσμα να πέφτουν οι καστελοριζοί στην θάλασσα, όπως και ο πατέρας μου βέβαια και πολλοί άλλοι, και με αποτέλεσμα πολλά
πολλοί κόσμος από το Καστελόριζο να τους έχουν φάει τα ψάρια. Οι ιστορίες που μας μαθαίνουν το σχολείο, ο πατέρας μου, γιατί ο παππούς μου βασικά, διότι ήταν σε μια τελευταία αποστολή που είχε γίνει στο Πάρε Παλτρόν, που πήρε φωτιά, ανατινάχτηκε, δεν ξέρουμε ακόμα τι έχει συμβεί, πώς έγινε αυτή η έκρηξη και βούλιαξε. Και πιο πολύ από τον παππού μου θυμάμαι ιστορίες. C'est comme si une divinité antique avait pris les cartes du jeu de toutes les guerres et catastrophes de l'histoire, les avait mélangées et redistribuées. Et dans ce grand jeu, Castellorizo a tiré les mauvaises cartes. La tension avec la Turquie n'est que l'éternel retour de la même histoire. C'est le long hiver de Castellorizo. En Grèce, l'identité nationale est composée d'un savant dosage de mers Égée, de mythes et de légendes. Et lors de l'épiphanie, le religieux se mêle aux traditions, au patriotisme et aux touristes. Qui va obtenir la bonne fortune en attrapant en premier la croix lancée dans l'eau glacée de l'hiver par le Pope ? Όπως ξέρουμε και στα παλιά τα χρόνια, ο Χριστός θυσιάστηκε για να σώσει εμάς. Και οπότε και εμείς πρέπει να τον σεβαστούμε για όλα αυτά που έχει πάθει και ώστε κάνουμε αυτά εδώ πέρα που έχουμε στα Θεοφάνεια, στο Επιτάφιο και στην Ανάσταση. Και αυτό δείχνουμε ότι τον αγαπάμε. I found it. Είπαμε ρε μαλάκι, δεν θα πάω σπίτι να κρέψω τα λεφτά. Όχι, όχι, να βάλεις. Θα βάλεις 50. Μάλλον σε μπερδέψαμε. Η βαφτιζομένου σου Κύριε, της Ιστριάδος εφανερώθη προσκύνηση. Ο αγγελίτο δεν την παλεύω. Γιατί δεν την παλεύω, ηρωίνες είμαι κάθε μέρα. Τι, what? Ηρωίνες. Αγαπητός Υιός, και το πνεύμα
Χριστέ ο Θεός και τον κόσμο φωτίσας δόξασι. Ένα πολλά και το χρόνο. Μη προσεμαρτυρήσει, αγαπητός Υιόν ονομάζουσα. Του γαγεννήτως η φωνή προσεμαρτυρήσει, αγαπητός Υιόν ονομάζουσα. Και το πνεύμα εν είδη περιστεράς, ευεβαίου του λόγου το ασφαλές. Au son des calendes, ces chants religieux entonnés de maison en maison, l'île rejoue chaque été son histoire pour en conjurer les drames. Le mauvais œil. Depuis des décennies, dans un rituel magique, on rend un joyeux hommage aux réfugiés qui, de retour de Palestine, s'étaient précipités à la mer pour échapper aux flammes de l'Empire Patrol. Μόνο τα καλοριζίκα ήρθαμε να σας πούμε και λαμανάμα. Au cours du temps, certains habitants sont partis, d'autres revenus. Et puis il y a ceux qui un beau jour ont débarqué là. Écouter ceux qui vivent là à l'année permet d'entreapercevoir le grand va-et-vient de l'histoire. Το 90, τέλη του 96, αρχές του 97, η μητέρα μου, ο αδερφός μου και εγώ ήρθαμε. Ήταν η περίοδος του εμφυλίου πολέμου στην Αλβανία, ήταν οι πυραμίδες, οικονομικά σκάνδαλα, τα οποία φέρανε τη χώρα σε πολύ κακή κατάσταση. Και το αναλάβαμε, ναι, οι γονείς μου χωρίς να έχουν κάποια εμπειρία προηγούμενη σε αυτό. Ο πατέρας μου στην Αλβανία ήταν δασοφύλακας, αξιωματικός δασοφυλακής. Η μητέρα μου ήταν καθηγήτρια γεωπονίας στο πανεπιστήμιο. Οπότε δεν είχαν καμία επαφή με αρτοπείο, με ζαχαροπλαστική, δεν είχαν καμία επαφή. Όλα γίνανε σιγά σιγά με κόπο, με βοήθεια από πολλούς. Και ναι, καταφέραμε πλέον να το έχουμε σε ένα επίπεδο λειτουργικό και πιστεύω καλό επίπεδο. Το φως μου είχα ένα μικρό πρόβλημα όταν γεννήθηκα. Στα 50 σιγά σιγά χανόταν το φως μου. Ο κόσμος ζούσε πριν τον πόλεμο με τη γεωργία, ναυτιλία, στον Γαλλία. Μετά αρχίσανε και φεύγανε στην Αυστραλία. Από παλιά χρόνια γίνονταν η μετανάστευση στην Αυστραλία από παλιά χρόνια. Και έρχονταν και βλέπαν την πατρίδα τους. Στην Αυστραλία, σε όλο τον κόσμο, Αυστραλία, Αμερική, έχουμε καστελοριζιούς. Εγώ είχα 3 αδερφές, η μία ήταν παντρεμένη, επαντρεύτηκε και έφυγε στην Αυστραλία, η άλλη στην Αργεντινή και η άλλη στην Καλιφόρνια. Κοιτάξτε, εγώ στο Καστελόριζο ήταν η ιδιαίτερη πατρίδα μου. Από εδώ κατάγεται ο πατέρας μου, ο παππούς μου και οι πρόγονοί μου. Με αποτέλεσμα την εποχή εκείνη, μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, να μεταναστεύσει το 80 με 90% τουλάχιστον
στην Αυστραλία, δηλαδή στις 13-14.000, οι 10.000 περίπου την εποχή εκείνη πήγαν στην Αυστραλία. Γι' αυτό βλέπουμε και σήμερα ότι υπάρχει μια παροικία στην μακρινή Αυστραλία γύρω στις 60 με 70.000 καστελοριζιούς. Hermès était le dieu messager qui traversait les frontières. Autrefois, la relation avec les Turcs était du registre de la contrebande. Aujourd'hui, en attendant que les dirigeants se mettent d'accord, guerre ou pas guerre, commerce, tourisme et promenade en mer guident les échanges entre les deux continents. Je vais aller voir si au marché il y a quelque chose. Salmone. Oui. In Castellorizo, we don't even have that. Oui, ben n'empêche qu'avec une maison à Castellorizo, on se fait chier, hein, ça je peux vous dire. Şöyle. Bakın window dışarıdan. No, this is inside. I want outside. Open window. Şu şöyle. Oui! Yeah, bravo. Yes. Tamam mı? Yes. Good. You have 3. Tamam. Ouais. 1, 2, 3. She comes. Alexandra, Gretchen. Kasa. Komplet. Alors, ça c'est bien. J'ai cru que je devais aller à Rhodes, mais je ne suis pas obligée d'aller à Rhodes. Yeah, good. Look at this. You have? Yes, not pharmacy. Pharmacy? Yes. Spray for garden, pharmacy? Okay, I know the pharmacy. Nothing water around the plants or around the plants. Yeah, because Not we need to on the protect the plants. Understand. Because this is chemical, but it might be strong, maybe. Si depuis Castellorizo, on voit l'immense continent d'en face, l'inverse est aussi vrai. Depuis Kaş, ville côtière turque, on perçoit la petite île grecque, fruit autrefois d'une éruption volcanique. Et l'amphithéâtre d'Antiphélos témoigne d'une ancienne civilisation commune aux deux rives de la Méditerranée. J'ai trop milité pour l'Europe, j'ai trop été engagée personnellement dans des histoires de paix. J'aurais voulu que la Turquie devienne membre de l'Union européenne. Il y a 30 ans déjà, j'étais là-dedans, moi. Oui, j'adore la Turquie, bien sûr, et je ne serais pas venue à Castellorizo s'il n'y avait pas la Turquie en face. Et je me sens mieux ici quand même, ayant un mari grec. Enfin, il y a tout un contexte aussi qui fait que je suis bien ici. Puis dès que je peux, je prends le bateau pour aller faire mes courses à Kaş, acheter des légumes frais. Mon veto est là-bas, mon cardio est là-bas. Enfin, on va au hammam, bien sûr, on va se faire coiffer. On fait plein de choses en Turquie qu'on ne peut pas faire ici. A little bit Oregon collect. Τα αισθήματα όσον αφορά τους γείτονες, μπορώ να πω ότι είναι αυτό που γνώρισα απέναντι δεν περιγράφεται με λόγια, γιατί η φιλοξενία τους και η ανθρωπιά τους, δυστυχώς, το λέω αυτό με πίκρα, είναι καλύτερη από τη δική μας.
η φύση νιώθω ότι παραβιάζεται. Αν και ζορίζομαι στο Καστελόριζο να συμμετέχω, γιατί είναι και ορισμένα πράγματα που δεν μ' αρέσουν. Μπορεί να είναι η κουβέντα μου τώρα έξω από το θέμα, αλλά επειδή ακριβώς το λατρεύω το Καστελόριζο, δεν θέλω να το χαλάνε κιόλας. Και δυστυχώς έχουμε πολλούς από αυτούς που ούτε το περιβάλλον σέβονται, ούτε τη θάλασσα. Και εκεί είναι ένα κομμάτι που με ζορίζει, εμένα προσωπικά. Γι' αυτό αποφεύγω και τις πολλές επικοινωνίες με τους ντόπιους. Έχω μόνο επαφές με 5 ανθρώπους, 10 και μου είναι αρκετά και δεν θέλω παραπάνω. La mythologie fait partie de l'identité hellénique. Et comme Hadès à l'entrée du royaume des morts, le maire nettoie les allées du cimetière. Il a demandé aux gens de venir l'aider, mais personne n'est venu. Heureusement, il peut compter sur les ouvriers albanais qu'il a embauchés. Le week-end d'avant, il avait fait aussi, il avait mis des affiches par tout le village ici pour dire qu'il faisait des séances de nettoyage de la plage de Mandrakidon. Je lui dis quelle heure dimanche, 10h du matin. Oh, 10h du matin dimanche, bon. Eh bien, il y avait qu'un couple d'Italiens qui sont descendus là-bas pour lui aider à nettoyer la plage. Pas un local n'est descendu. Mais c'est pas les locaux qui font, jamais. بالزين عبد شاموني برياش شاموني قامرين مثلا بوتش سي شو تهوبن اموني بريك تو تشوف درجتين قاياش اموني تيتر بريك تو انا سيبر درجه مكان عشان سكاسي كلود ايش كما تاع ما تاع تو ما ده انا في كذا هو ما تاع كذا يشيل شنو هذا الناس تشوفها. Το Καστελόριζο είναι ένα νησάκι το οποίο ζει ουσιαστικά αυτή τη στιγμή από τον τουρισμό. Υπάρχουν γύρω στους 6-7 ψαράδες, υπάρχουν 4-5 κτηνοτρόφοι, αλλά το 90% του κόσμου ζει από τον τουρισμό. Για να μείνει ο τουρισμός στο Καστελόριζο, για να έρθει και για να ξαναέρθει, πρέπει να διατηρήσεις έναν οικισμό όμορφο, χωρίς πολυκατοικίες, να υπάρχει μια φύση στην οποία θα μπορεί να επισκεφτεί. Δηλαδή, ο άλλος που έρχεται στο Καστελόριζο έρχεται για να, επειδή είναι όμορφο, επειδή είναι ήσυχο και θέλει να έχει μια φύση, ας το πούμε, παρθένα, να μην έχει πάρα πολλές παρεμβάσεις. Όταν γυρίσαν λοιπόν μετά τον πόλεμο οι Καστελοριζιοί, κινδύνευαν οι ζωές τους να τους πλακώσει κανένας τείχος από τα ερείπια. Λοιπόν, ο Δήμος τότε έβαλε εργάτες και τα ισοπεδώσανε. Έτσι καταστραφήκανε τα θεμέλια και τα όρια και τα παλιά τα σοκάκια. Τώρα σιγά σιγά που τα καθαρίζουνε, πρέπει για να χτίσεις, πρέπει να βρεις τα παλιά θεμέλια και πάνω σε αυτά να χτίσεις. Αν βρεις δηλαδή θεμέλια 60 τετραγωνικά, το σπίτι σου πρέπει να είναι πάνω σε αυτά τα 60 τετραγωνικά.
Ευτυχώς ο νόμος είναι πάρα πολύ αυστηρός. Δηλαδή όταν πάρεις ένα ερείπιο πρέπει τα θεμέλια να είναι πάνω σε αυτό. Τα παράθυρα πρέπει να έχουν συγκεκριμένες διαστάσεις και οι πόρτες το ίδιο. Απ' έξω πρέπει να κάνεις συγκεκριμένα πράγματα για να σεβαστείς την αρχιτεκτονική του νησιού και να μην αλλοιωθεί η εικόνα. Ακόμα και τα χρώματα που βάζουν στους τοίχους πρέπει να είναι συγκεκριμένα χρώματα. Το μπλε, το κόκκινο, όχι άσπρο. Ακόμα και το κίτρινο, το μουσταρδί. Castello-Rizzo la résiliente se reconstruit, saison après saison, un futur sur les ruines de son passé. Mais qu'en sera-t-il demain des relations avec la Turquie, que l'histoire et la géographie ont donné pour voisine à Castello-Rizzo? Πολλές φορές όμως λειτουργεί και αντίθετα. Δηλαδή ο τουρίστας όταν έρθει το καλοκαίρι και δει τον στρατό φοβάται. Γιατί έχετε τόσο πολύ στρατό, τι συμβαίνει, είναι όλα εντάξει, διαβάσαμε στις εφημερίδες ότι είσαστε σε πόλεμο με την Τουρκία. L'île n'en finit pas d'être sous le feu des projecteurs. Aujourd'hui, alors que les soldats guettent en vain cet ennemi qui ne vient pas, le danger surgira sans doute davantage de l'environnement, du ciel, des incendies ou des tempêtes. Είσαι λίγο απομονωμένος από την υπόλοιπη Ευρώπη ή από την υπόλοιπη Ελλάδα, αλλά δεν είναι απαραίτητα κακό. Σίγουρα έχει κάποιες δυσκολίες σε πολλά θέματα, θέματα υγείας, θέματα παροχής υπηρεσιών. Απ' την άλλη, είσαι σε ένα ιδιαίτερο γεωγραφικό σημείο το οποίο σου παρέχει κάποια άλλα πράγματα. Είσαι σε επαφή με άλλους πολιτισμούς, με άλλες κουλτούρες, με άλλες γλώσσες. Συναστρέφεις ανθρώπους οι οποίοι σκέφτονται διαφορετικά από σένα. Ναι, είμαστε στο άκρο της Ευρώπης. Είμαστε αρχή της Ασίας επίσης, της Μικράς Ασίας τουλάχιστον. Dans ce théâtre d'ombre de l'histoire, l'île, où dans le ressac viennent s'échouer les souvenirs, joue à la perfection son rôle de gardienne de la frontière et des traditions. Πλασάν με, συνέτησον με και μαθήσω με τα σεντολά σου. Εφρίξε Καλή Ανάσταση, καλή Ανάσταση. Μπράβο παιδάκια μου, μπράβο. Μπράβο παιδάκια μου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου δεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Σκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών. Castello-Rizzo espère aussi, de manière joyeuse, au-delà des rumeurs de guerre et des rancœurs du passé, un avenir commun avec son voisin. Είναι στρωμένα και τα μάτια
στη μέση να